Και πάμε τώρα να μπούμε λίγο στην ουσία του πράγματος, όπου η ουσία του πράγματος είναι πώς αποθηκεύονται στον υπολογιστή πια οι αριθμοί και οτιδήποτε άλλο βλέπεις στον υπολογιστή σου, έτσι. Στην πραγματικότητα αυτό που πρέπει να έχεις στο μυαλό σου είναι ότι στο τέλος όλα είναι 0 και 1. Οπότε θα κάνουμε τώρα μία παραδοχή, την οποία θα τη χρησιμοποιήσουμε καθ' όλη τη διάρκεια του μαθήματος, ότι η μνήμη του υπολογιστή, δηλαδή εκεί που είναι αποθηκευμένα τα δεδομένα, εν πάση περιπτώσει, είναι σαν μία ταινία που έχει χώρους αποθήκευσης για διαδικά ψηφία. Προφανώς ο τρόπος με τον οποίο είναι οργανωμένη η μνήμη είναι αρκετά πιο περίπλοκος, ας πούμε, από αυτό, αλλά αυτό είναι ένας ορθός συλλογισμός, δηλαδή επαρκεί να το σκέφτεσαι έτσι για τη συνέχεια του μαθήματος. Τι σημαίνει αυτό? Φαντάσου τη μνήμη του υπολογιστή λοιπόν σαν ένα μεγάλο μακαρόνι, όπου στο μακαρόνι έχει διαδοχικές θέσεις όπου θα αποθηκεύονται 0 και 1. Λοιπόν, τώρα φυσικά το μακαρόνι θα είναι αρκετά μεγάλο, έτσι, αντιλαμβάνεσαι, και θα συζητήσουμε κιόλας κάποιες λεπτομέρειες σχετικά με αυτό. Τώρα, αυτό που μας ενδιαφέρει λοιπόν είναι ότι ένα διαδικό ψηφίο που έχει τιμή 0 ή 1 θα το καλούμε bit, άρα λοιπόν σε μία θέση θα αποθηκεύεται ένα διαδικό ψηφίο, δηλαδή θα αποθηκεύεται ένα bit. Και αποτελεί τη μικρότερη μονάδα αποθηκεύσης πληροφορίας στους υπολογιστές. Επίσης τώρα στην ορολογία ορίζουμε το byte, όπου 8 διαδοχικά bits, δηλαδή 8 bits τα οποία είναι δίπλα-δίπλα, θα αποτελούν ένα byte. Και τώρα αυτό το οποίο βλέπεις λίγο και στο σχήμα είναι ότι στο μεγάλο μακαρόνι, το οποίο είναι η μνήμη, εδώ η πρώτη οχτάδα bits αν θες είναι ένα byte, η επόμενη οχτάδα bits είναι άλλο ένα byte κτλ. Και αυτό συνεχίζεται βέβαια για πάρα πολλές θέσεις μνήμης. Και τώρα, θα κάνουμε μια αναφορά τώρα στην έννοια της κωδικοποίησης, όπου αυτό μας ενδιαφέρει μερικώς, ότι ένα απλό πράγμα το οποίο θέλω να ξέρεις είναι ότι ένα byte χρησιμεύει για την αποθήκευση ενός χαρακτήρα στη μνήμη, σύμφωνα με τον πίνακα ASCII σε παλιότερα συστήματα. Δηλαδή στους παλιούς υπολογιστές, εκείνους με την πράσινη οθόνη, αν έχεις δει ποτέ, είναι το εξής: είναι ένας μεγάλος πίνακας και έβλεπες εκεί πέρα στην πράσινη οθόνη, ξέρεις, διαδοχικά γράμματα τα οποία εμφανιζόντουσαν. Και εκεί πέρα ήταν και λίγο πιο απλά τα πράγματα, με την έννοια πια ότι αν έβλεπες το α, για παράδειγμα, το α θα ήταν κωδικοποιημένο σε αυτόν εδώ τον δεκαδικό αριθμό, όπου αυτός ο δεκαδικός αριθμός με τη σειρά του αντιστοιχεί σε ένα byte. Το byte στο οποίο αντιστοιχεί τυχαίνει να είναι αυτό εδώ. Εντάξει. Το γράμμα α δηλαδή είναι αυτό το byte, αυτά τα 8 διαδοχικά bits, που είναι η κωδικοποίηση του αριθμού 65. Κάτσαν λοιπόν εκεί πέρα κάποιοι τύποι και φτιάξανε αυτόν εδώ τον πίνακα, ο οποίος πίνακας εδώ έχει για παράδειγμα την κωδικοποίηση των ψηφίων αριθμών, είναι κωδικοποιημένες στα αντίστοιχα διαδικά από το 48 έως και το 57, και αμέσως μετά εδώ έχει τα κεφαλαία λατινικά γράμματα, εδώ έχει τα μικρά λατινικά γράμματα με την αντίστοιχη κωδικοποίηση με ένα byte. Και μάλιστα ο πίνακας αυτός είναι μητελής, υπάρχουν άλλα 128 κολοκύθια, τα οποία ήταν κάποια σύμβολα τα οποία εμφανιζόντουσαν τότε στην οθόνη. Άρα λοιπόν εκεί πέρα ήταν λίγο πιο ανάγλυφο, ξέρεις, γιατί έτσι όπως ήταν η οθόνη, αν εμφανιζόταν μπροστά σου η λέξη Hellas, αυτό θα σήμαινε αυτομάτως ότι βλέπεις νοητά και την κωδικοποίηση την οποία θα είχε στη μνήμη, το οποίο θα ήταν αυτή η διαδική, όπως λέμε, συμβολοσειρά. Τι σημαίνει διαδική συμβολοσειρά? Σημαίνει μια ακολουθία από bits, τα οποία τώρα εδώ πέρα, επειδή αυτή η λέξη έχει συνολικά 6 γράμματα, 6, 8, 48 διαδοχικά bits θα κωδικοποιούσαν αυτή τη λέξη. Άρα λοιπόν τώρα τι βλέπεις? Βλέπεις την αντιστοίχηση η οποία γίνεται μεταξύ γραμμάτων και bits, και αυτή είναι και η έννοια της κωδικοποίησης. Αμέσως τι κάναμε? Προτείναμε έναν τρόπο κωδικοποίησης και το βλέπουμε και στην πράξη. Ακριβώς το ίδιο πράγμα γίνεται για παράδειγμα για την κωδικοποίηση εικόνων. Το οποίο κωδικοποίηση εικόνων είναι καλό, θα κάνεις να το ψάξεις και λίγο στο ίντερνετ, έχει αρκετό ενδιαφέρον. Αυτή εδώ η διαφάνεια που βλέπεις αυτή τη στιγμή μπροστά σου. Οπότε στην οθόνη, άμα απομονώσουμε έτσι και πας έτσι πολύ κοντά και τη μούρη σου πάνω στην οθόνη, θα δεις κουκίδες. Αυτές οι κουκίδες είναι τα περίφημα pixels. Ένα πίξελ λοιπόν, αν το πάρουμε και το μεγεθύνουμε, θα έχει μόνο ένα χρώμα. Ας πούμε αυτό εδώ το πίξελ το οποίο έχω απομονώσει εδώ από τη γωνία, έχει αυτό το χρώμα το οποίο είναι, ξέρω εγώ, πράσινο. Η κωδικοποίησή του λοιπόν γίνεται και πάλι βάζοντας τα τρία βασικά χρώματα, το κόκκινο, το πράσινο και το μαύρο, RGB, αν θυμάμαι καλά, και αμέσως μετά αυτά εδώ πέρα, για να διαβαθμιστεί η απόχρωση του κόκκινου, χρησιμοποιείται πάλι μια διαδική συμβολοσειρά. Εντάξει.
Και αυτό εδώ πέρα είναι μια διοδική συμβολοσυρά και αυτό εδώ πέρα είναι μια διοδική συμβολοσυρά. Άρα όλη αυτή η διαφάνεια που βλέπεις αυτή τη στιγμή μπροστά σου, στην πραγματικότητα το ένα πιξελάκι είναι μια τεράστια διοδική συμβολοσυρά, το άλλο πιξελάκι άλλη μία κτλ. Οπότε οι τρόποι κωδικοποίησης οι οποίοι υπάρχουν αντιστοιχούν και σε κάθε δραστηριότητα που λες μπροστά σου. Φαντάζομαι τώρα το βίντεο πόσες διαδικές συμβολοσυρές θα χρειάζεται και ούτω καθεξής. Άρα όλα αυτά είναι συμβάσεις οι οποίες έχουν υιοθετηθεί και με το πέρασμα των ετών οδηγούμαστε στον υπολογιστή, όπου οι τρόποι κωδικοποίησης για τις διάφορες μορφές πληροφορίας που έχουμε στη διάθεσή μας ποικίλουν. Εμάς τώρα που είμαστε στα πολύ εισαγωγικά, μελετάμε μόνο αυτή την κωδικοποίηση τώρα των γραμμάτων, να του έχουμε έτσι μια διαγώνια εικόνα και καταλαβαίνεις ότι αυτά βρίσκονται αποθηκευμένα κάπου. Θα θεωρήσουμε ότι είναι για την ώρα η μνήμη. Αυτό επαρκεί σαν πληροφορία για να συνεχίσουμε. Οπότε, όπως αντιλαμβάνεσαι, το θέμα είναι και γιατί μας ενδιαφέρει και η κωδικοποίηση των αριθμών, είναι ότι μας ενδιαφέρει ιδιαιτέρως ποιους αριθμούς μπορούμε πλέον να κωδικοποιήσουμε. Γιατί δεν θα το αφήσουμε και σε πλήρη ελευθερία, γιατί αν το αφήσουμε σε πλήρη ελευθερία, ο καθένας θα κάνει τα δικά του, οπότε να μην πω. Συνεπώς, για την ομαδοποίηση λοιπόν των bits χρησιμοποιούμε τον όρο μήκος λέξης, δηλαδή πόσα bits ομαδοποιούμε. Το πιο συνηθισμένο στον υπολογιστή είναι να φτιάχνουμε μήκος λέξης ίσο με το 8, δηλαδή να φτιάχνουμε στην ουσία ένα byte. Θα μπορούσε βέβαια κάποιος να έχει και μήκος λέξης 10, 12, 15, 22 κτλ. Το συνηθισμένο όμως είναι το μήκος λέξης 8. Και πάμε τώρα να δούμε την κωδικοποίηση πλέον αριθμών, αν έχουμε μήκος λέξης 8. Και σε αυτήν εδώ την διαφάνεια θα εστιάσουμε το ενδιαφέρον μας τι γίνεται όσον αφορά τους φυσικούς αριθμούς. Θυμίζω ότι οι φυσικοί αριθμοί είναι οι αριθμοί 0, 1, 2 κτλ. Και πηγαίνει προς το άπειρο. Αυτή είναι η φυσική. Ξεκινάνε από το 0 και αυξάνουν κατά 1 σε κάθε γύρο. Εδώ λοιπόν έχουμε την εξής βασική παρατήρηση, ότι μπορούμε να αναπαραστήσουμε συνολικά 2 στην 8 αριθμούς. Και ότι να δούμε και ποιοι είναι αυτοί οι αριθμοί όμως που μπορούμε να παραστήσουμε. Ξεκινάμε από 8 bits που όλα είναι 0, είναι το 0. Αν το τελευταίο είναι άσος και βλέπεις το αυξάνουμε κατά 1, πάμε στο 1 κτλ. Μέχρι το μεγαλύτερο φυσικό αριθμό που μπορούμε να παραστήσουμε, ο οποίος είναι το 255. Άρα λοιπόν με ένα byte μπορούμε να παραστήσουμε φυσικούς αριθμούς από το 0 έως και το 255. Ιδιαίτερο ενδιαφέρον έχει και αυτός εδώ ο τύπος, ο οποίος μας λέει ότι είναι 2 στην 8 μείον 1 συνολικά, ένας αναλυτικός δηλαδή τύπος, ο οποίος μας υπολογίζει αυτό το 255. Το 2 στην 8 κάνει 256 και το μείον 1 βαράει το ρόλο του μηδενός, έτσι. Άρα λοιπόν τα νούμερα είναι από το 0 έως το 255, είναι συνολικά 256 νούμερα. Αν είχαμε μήκος λέξης 10 για παράδειγμα, τότε θα μπορούσα να παραστήσω τους αριθμούς από το 0 έως το 2 στη δεκάτη, μείον 1. Το 2 στη δεκάτη, αν κάνεις και τις πράξεις με το κομπιουτεράκι σου, κάνει 1024, άρα 1024 μείον 1, ο μέγιστος αριθμός θα ήταν το 1023. Αμέσως μετά κάθε bit το οποίο προσθέτω, αυξάνει και πάρα πολύ γρήγορα τους αριθμούς. Δηλαδή, με 11 πηγαίνω περίπου 2000, εντάξει, περίπου, χοντρικά. Με 12 πηγαίνω σε 4.000, με 13 πηγαίνω στο 8.000, με 14 θα πάω στο 16.000, με 15 θα πάω στο 32.000 και παρατήρησε ότι με 2 στην 16η θα πάει περίπου 64.000. Δηλαδή, αν έχω μήκος λέξης 16, σαν να λέμε μήκος λέξης 2 byte, αυτό σημαίνει ότι μπορώ να κωδικοποιήσω τους αριθμούς από το 0 έως το 64.000. Με 4 bytes φαντάσου είναι αρκετά μεγαλύτερο το εύρος κτλ. Και αυτό το οποίο αναλύω έτσι εδώ αρκετά θα παίξει κάποιο ρόλο στη γλώσσα προγραμματισμού C, την οποία θα κάνουμε στη συνέχεια. Για την ώρα το μόνο που μας ενδιαφέρει είναι το μήκος λέξης, είναι μια ομαδοποίηση των δεδομένων και αυτό το οποίο θα ισχύει είναι ότι αν σου πω ότι έχεις μήκος λέξης 8, σημαίνει ότι περιμένεις να βρεις μπροστά σου 8 bit. Άλλη μια σύμβαση η οποία ακολουθείται και θα τη συναντήσουμε μερικές φορές είναι ότι σε μια κωδικοποίηση αριθμών λέμε κατά σύμβαση ότι το αριστερότερο ψηφίο είναι το λιγότερο σημαντικό. Με συγχωρείς, το δεξιότερο είναι το λιγότερο σημαντικό, αυτό εδώ. Λέμε, είναι μια ορολογία η οποία έτσι έχει επικρατήσει και αυτό εδώ είναι το περισσότερο σημαντικό. Βγάζει κάποιο νόημα με την έννοια πια ότι το αριστερότερο ψηφίο συμβολίζει και τη μεγαλύτερη τάξη αριθμών, ενώ το δεξιότερο ψηφίο συμβολίζει και τη μικρότερη τάξη αριθμών. Οπότε το σύνηθες είναι το αριστερότερο να είναι το πιο σημαντικό και το δεξιότερο να είναι το λιγότερο σημαντικό. Βεβαίως, μια εκφώνηση μπορεί να μας πούν και το ανάποδο. Έτσι? Δηλαδή, αν αυτός ο οποίος κάνει την κωδικοποίηση είναι ανισόρροπος, μπορεί να έχει σαν σημαντικότερο ψηφίο το δεξιότερο. Άρα τότε θα πρέπει να κάνεις μια αντιστροφή όλης της συμβολοσυράς, αν τύχει κάτι τέτοιο. Αυτό λοιπόν είναι μια σύμβαση η οποία έχει υιοθετηθεί.
Οπότε, με βάση τώρα αυτήν τη συζήτηση την οποία κάναμε και για το μήκος λέξης, οι αριθμοί αναπαρίστονται με τόσα bits όσα και το μήκος λέξης, για να μην βγαίνει ο κάθε αριθμός όσο γουστάρει. Ο κάθε αριθμός θα αναπαρίσταται με συγκεκριμένο μήκος λέξης. Αν απαιτούνται λιγότερα bits από το μήκος λέξης, συμπληρώνουμε από αριστερά με μηδενικά. Αν απαιτούνται περισσότερα bits από το μήκος λέξης, έχουμε την περίφημη υπερχείληση. Αυτό πάλι το όραμα της μνήμης θα μας εξυπηρετήσει ιδιαιτέρως, οπότε η μνήμη θα χωρίζεται σε byte, όπου τα byte αυτά τα διαδοχικά θα έχουν μέσα τους 8 bits. Εντάξει. Αν αναφερόμαστε λοιπόν σε ένα υπολογιστή ο οποίος έχει μήκος λέξης 8, το οποίο αυτό είναι το normal ας πούμε, αυτό σημαίνει ότι μέσα σε ένα byte θα πρέπει να έχουμε τα κατάλληλα bit που να κωδικοποιούν τον αριθμό. Αν για παράδειγμα έχουμε τον αριθμό 12, του οποίου το διαδικό ισοδύναμο είναι αυτό εδώ, τότε πηγαίνουμε και αμπόχνουμε αριστερά μηδενικά του για να κάνουμε σωστά την κωδικοποίηση. Έτσι. Άρα λοιπόν το byte αυτό εδώ θα έχει τα 4 μηδενικά και αμέσως μετά θα έχει την κωδικοποίηση του αριθμού. Ο αριθμός 254, αν τον κάνουμε διαδικό, απαιτεί 8 bits, οπότε η κωδικοποίηση του θα γίνει, θα λέγαμε, ορθά, θα έχει τους άσους και στο τέλος το μηδενικό του. Και εδώ τώρα βλέπουμε ένα κλασικό πρόβλημα το οποίο υπάρχει, γιατί έχουμε περιορισμένου μήκους αποθήκευση, έτσι. Το 515 λοιπόν του δεκαδικού, αν το μετατρέψουμε στο ισοδύναμο διαδικό, αυτό το οποίο ισχύει είναι ότι αν μετρήσουμε τα bits έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 bits, άρα λοιπόν αυτό το πράγμα δεν χωράει σε ένα byte. Στην περίπτωση αυτή λοιπόν ο υπολογιστής, ο οποίος υπολογιστής πάντα θα θυμάσαι ότι κάνει ό,τι του λέμε, η σύμβαση η οποία έχει υιοθετηθεί είναι να κρατάει αυτά εδώ τα ψηφία και να χάνει το περισσότερο σημαντικό ψηφίο. Άρα λοιπόν θα αποθηκευτούν αυτά τα 8 bit και όπως καταλαβαίνεις η αποθήκευση του αριθμού δεν έχει γίνει σωστά. Λέμε ότι έχουμε το φαινόμενο της υπερχείλησης και όπως το αναφέρουμε και στη συνέχεια, είναι πάντα ευθύνη αυτού που κωδικοποιεί τα δεδομένα του να είναι πολύ προσεκτικός και να χρησιμοποιεί κατάλληλα bytes ή bits αντιστοίχως, ούτως ώστε να αποθηκεύονται σωστά τα δεδομένα του. Δηλαδή, ένας προγραμματιστής, θα λέγαμε, ο οποίος πάει να αποθηκεύσει το 515 του δεκαδικού σε ένα byte, σημαίνει ότι δεν ξέρει από αυτά. Κατάλαβες, είναι ευθύνη λοιπόν του προγραμματιστή. Εμείς μαθαίνουμε όμως την ορολογία, η οποία είναι η ορολογία της υπερχείλησης. Αν κάποιος πάει να αποθηκεύσει αυτά τα δεδομένα στον υπολογιστή, αυτομάτως αυτό σημαίνει ότι έχουμε υπερχείληση. Αυτά λοιπόν όσον αφορά την κωδικοποίηση των αριθμών. Πάμε τώρα να κάνουμε την άσκηση αυτή εδώ. Πλατείασα λίγο στα προηγούμενα γιατί ήθελα να μπούμε λίγο στο νόημα. Σε επίπεδο πρακτικότητας, έτσι, η άσκηση τα αναδεικνύει όλα. Έχουμε συγκεκριμένο μήκος λέξης στους υπολογιστές που μας δίδονται στην εκφώνηση και μας λέει να αναπαραστήσουμε φυσικούς αριθμούς στον υπολογιστή με μήκος λέξης 8 και να υποδείξουμε σε ποιες περιπτώσεις έχουμε υπερχείληση. Πρακτικά αυτό είναι που μας ενδιαφέρει σε επίπεδο απτό. Οπότε τώρα αυτό το οποίο πρέπει να κάνω είναι να πάρω τους αριθμούς, να τους μετατρέψω στον ισοδύναμο διαδικό και να κάνω αυτό που έλεγε πρακτικά η προηγούμενη διαφάνεια. Συνεπώς, για τη μετατροπή του 16 θα κάνω λίγο τον εμπειρικό τρόπο στη μετατροπή, έτσι, για να το κάνουμε λίγο γρήγορα. Και ο εμπειρικός τρόπος για τη μετατροπή από το δεκαδικό στο διαδικό είναι ο εξής. Γράφω λίγο τον αριθμό εδώ που θέλω να μετατρέψω, ο οποίος είναι το 16, και αρχίζω να κάνω τα πολλαπλάσια του 2, δηλαδή 1, 2, τις δυνάμεις του 2, 1, 2, 4, 8, 16. Άρα εμφανίστηκε η 16, όλα τα υπόλοιπα είναι μηδενικά. Συνεπώς, το ισοδύναμο διαδικό είναι αυτός εδώ αριθμός. Παρατηρώ ότι έχει 1, 2, 3, 4, 5 bits, άρα η αναπαράσταση την οποία θα κάνω πρέπει να έχει μήκος 8, ο υπολογιστής μου έχει μήκος 8, άρα λοιπόν θα βάλω και 3 μηδενικά αριστερά. Συνεπώς η αναπαράσταση αυτού του αριθμού θα είναι 3 μηδενικά και αμέσως μετά 1, 0, 0, 0, 0. Παρατήρησε ότι στην αναπαράσταση δεν με ενδιαφέρει το σύστημα αρρύθμισης, να το σημειώσω, γιατί αυτό εδώ που βλέπεις είναι ο τρόπος με τον οποίο θα αποθηκευόταν ο αριθμός 16 στον υπολογιστή εφόσον αναπαριστώ μόνο θετικούς φυσικούς. Πάμε τώρα στο επόμενο, στο οποίο μου ζητάει να αναπαραστήσω το F0 του 16δικού συστήματος αρρύθμισης και προφανώς θα κάνουμε τον γρήγορο τρόπο, ας πούμε. Ήδη είπαμε το 16δικό έχει μία άμεση σχέση με το διαδικό, συνεπώς έχω το F0, όπου η αντιστοίχηση είναι με τετράδες bits και θυμίζω βέβαια ότι το F είναι η τετράδα των άσων, ενώ το 0 αντιστοιχεί στην τετράδα μηδενικών. Άρα η αναπαράσταση η οποία θα έχει στον υπολογιστή ο F0 του 16δικού συστήματος αρρύθμισης είναι 4 άσοι και αμέσως μετά κολλητά 4 μηδενικά. Δεν έχουμε φαινόμενα υπερχείλησης, η κωδικοποίησή του είναι μια χαρά. Πάμε και στον αριθμό 477 του οκταδικού συστήματος αρρύθμισης.
Πάλι εδώ πέρα έχουμε συζητήσει για τη σχέση του οχταδικού με το διαδικό σύστημα αρρύθμισης, άρα θα το αντιστοιχώ σε τριάδες bits. Και θυμάσαι βέβαια ότι σου είπα να γράψεις και τους αριθμούς από 0 έως 7 με αντίστοιχες τριάδες bit αν κρίνεται σκόπιμο. Το 4 αντιστοιχεί στην τριάδα bit 100, το 7 στην τριάδα bit 111, το 7 στην τριάδα bit 111. Άρα αυτό το οποίο ισχύει, έτσι, προσοχή, είναι ότι το 477, το γράφω λίγο γιατί καταλαβαίνεις ότι υπάρχει πρόβλημα εδώ, Το 477 του οχταδικού συστήματος αρρύθμισης είναι το 100, 111, 111 του διαδικού συστήματος αρρύθμισης, και εδώ πέρα τώρα στην αποθήκευση η αναπαράσταση θα έχει πρόβλημα γιατί αυτό το πράγμα έχει 9 bits και η αναπαράσταση λοιπόν στον υπολογιστή θα φάει λάχανο το αριστερότερο bit 0011111 και έχουμε υπερχείληση. Έχουμε υπερχείληση βεβαίως γιατί χάθηκε το αριστερότερο bit και έτσι ο αριθμός επί της ουσίας δεν έχει αποθηκευτεί σωστά. Αν κάνουμε τη μετατροπή αυτού του πράγματος στο ισοδύναμο δεκαδικό και στο ισοδύναμο οχταδικό ακόμα καλύτερα, θα διαπιστώσουμε ότι αυτός ο αριθμός είναι ο 77 του οχταδικού. Πήγαμε δηλαδή να αποθηκεύσουμε τον αριθμό 477 και αποθηκεύσαμε το 77. Εμείς έχουμε κάνει το σφάλμα. Γιατί δεν χωράει στα 8 bits και έχουμε το φαινόμενο της υπερχείλησης.